Hey guys, like στο κανάλι μου. Θα δείξουμε ένα βίντεο με συντάκες στο μπάσκετ και θα μιλήσουμε για τα ενδιαφέροντά μας. Λοιπόν, θα ξεκινήσω εγώ. Λοιπόν, αρχίζω. Ενδιαφέροντά μου. Λοιπόν, από μικρό παιδί μου άρεσε το WWE. Το SmackDown. Όπως του άρεσε και του Χρήστου. Και βέβαια δεν μπορεί βλέπει ο Χρήστος. Είναι δημοφιλής το παιδί. Καναλάρα έχει. Και εγώ εντάξει ασχολούμαι πολύ με το WWE. Θα σας δείξω και κάποιες φιγούρες που έχω. Από εδώ ο CM Punk. Το ξέρω ότι φαίνεται παιδικό το βίντεο. Και εδώ πέρα ο Σένις. Έχω κι άλλες σπίτι μου. Φαίνεται παιδικό. Μπορεί ο Χρήστος να μην ασχολείται με τέτοια, αλλά εγώ ασχολούμαι. Τώρα φτιάξει την μπασκέτα. Εδώ πέρα ο Χρήστος θα μιλήσει. Έχασε και το ζήλο γκέλ. Το βρήκα. Λοιπόν, ενδιαφέροντά μου. Πήγα στο πόστρο, βγαίνω με φίλους μου, κάνουμε διάφορα βίντεο, το χώρο μας τώρα είναι το YouTube πια. Ξεκινάμε τώρα με το πάσχο. Λοιπόν, θα βαράμε ένα. Πώς θα ξεκινήσουμε, όποιος μου κάνει, όποιος κάνει όποιος θα δέκα είναι. Θα πέντε για να κρύβω. Όποιος το βάλει subscribe. Πάλι ευκαιρία του πάλι. Και τώρα, όλα τα έχω. Έτσι το Χρήστος. Εγώ λέω να το κάνουμε για να μην πηγαίνω φέρουμε την κάμερα. Να το κάνουμε 5 λεπτά το καθένα. Δηλαδή, ένα στα 5. Ναι. Μηδέν στα 3. Συνεχίζουμε. Ένα στα 4. Πώς και έτσι. Και παραλίγο να ρίξει την μπασκέτα. Που θέλει να κάρφωνε το παιδί. Ένα στα 5. Ένα στα 5. Θα μου πάρεις πρέπει να το προσπεράσεις το τώρα. 0 στα 1. Στα 2. Στα 3. 0 στα 4. Στα 8. Άμα κάνει και το 0 στα 5. Μιχάλης, έτοιμος. Το σουτ. Μέσα. Είναι ένα 5. Ένα μικρό τα 5. Τώρα ένα στο καθένα. Απίστευτο. Πρέπει να αλλάξουν το ρετό. Καλά, μέχρι να το κάνω στον ήδη. Με καραφιστό. Θα σας μιλήσουμε λίγο για αυτόν. Από μικρό παιδί του άρεσε ο Ολυμπιακός, φανατικός. Δείτε εδώ πέρα τις αυτούς του να βλέπουμε την εθνική ομάδα. Το Μπέρτο Αλάσιο, το Μπέρτο, Φερνάντο Τόρες, Μέση, Ρονάλντο Παπαδόπουλος, NBA 13, ο Πίου έφτασε ηθοποιού, LeBron James, και ας σας δείξουμε και
Λοιπόν, το πρώτο παιχνιδάκι του Χρήστου. Του Καγενετνέου το παιδί. Πολύ παλιά. Γενικά είναι φανατικός Ολυμπιακός. Ο αδερφός του, ο Γιάννης, όπως θα δείτε τώρα, είναι φανατικός Παναθηναϊκός. Φανταστείτε τι γίνεται όταν παίζει Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Να ανοίξει το φυγάκι. Λοιπόν, παιδιά, το μπάσκετ να βάλετε για λίγο, δεν κολλάει. Πάτε ρεσκέτ. Και, μια και το φέραμε, ο Χρήστος θα σας δείξει τη συλλογή του από PlayStation 3 Games, η οποία είναι μεγάλη. Είναι πάρα πολύ μεγάλη. Ναι, από παιχνίδια μιλάω εγώ τώρα. Έτσι. Από εδώ ο Γιάννης, ο φανατικός Παναθηναϊκός, τον βλέπετε. Και Ρεάλ. Λοιπόν, τώρα τα παιχνίδια θα κάνει στο 15 στο NBA 2K10, το βλέπετε. Δεν νομίζω να το παιχνίδι, είναι πολύ παλιό. Τέλος πάντων. Το Pro 15 που το αντάλλαξαν τον Μιχάλη για το WWE το 2013. Μετά το DVD δεν μου άρεσε καθόλου, να θέλω να βραβεύσω στα γενέθλιά μου ένα παιδί που δεν ξέρει τίποτα. Χαζό τελείως. Pro 14 που είναι το χειρότερο από τα Pro, χειρότερο και το Pro 2011. Η Βασίλης που είναι τέλειο, και θα το δείξουμε λογικά με τον Μιχάλη. Grand Theft Auto 5, θα το δείξω σίγουρα με τον Μιχάλη. Εδώ πέρα κάνω το σταυρό μου. Το San Andreas το έχω βάλει, αλλά το τελευταίο στο περιμένει μου για να βάλουμε το βίντεο του και πάρα πολύ 15 λεπτά. Και πάρα πολύ παραπάνω, 32 λεπτά. Και τώρα βλέπετε. Θα παίξουμε σύντομα με τον Χρήστο και το GTA 5 και το 3 και το 4. Θα παίξουμε. Το 4 και το 5. Το 4 και το 5, εγώ έχω το 3. Θα παίξουμε. Πολύ καλό. Και μέχρι τότε θα σας διασκεδάσουμε με τις πλακίες μας. Λοιπόν, ναι, αυτό είναι το βίντεο. Έχουμε λίγο